Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συναντήθηκαν και υποδέχτηκαν τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών Τζον Κέρι στις Βρυξέλλες στον απόϊχο του τρομοκρατικού χτυπήματος, αλλά το βασικό θέμα συζήτησης ήταν η κατάσταση στην Τουρκία. Ο Τζον Κέρι μάλιστα υπονόησε ότι οι επιλογές της τουρκικής κυβέρνησης, περιλαμβανομένης της θανατικής ποινής, μπορεί να θέσουν υπό αμφισβήτηση την ίδια τη θέση της χώρας στο ΝΑΤΟ. Προφανώς το ΝΑΤΟ έχει ακόμα μια απέτηση με σεβασμό στη δημοκρατία και το ΝΑΤΟ θα μετρήσει πράγματι πολύ προσεκτικά τι συμβαίνει. Η επικεφάλης της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας, Φεντερίκα Μογκερίνη, αναφέρθηκε στη συζήτηση στην Τουρκία για την επαναφορά της θανατικής ποινής. Τόνισε ότι μια τέτοια εξέλιξη δεν μπορεί να είναι αποδεκτή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Καμία χώρα δεν μπορεί να γίνει κράτος μέλος εάν εισάγει τη θανατική ποινή. Αυτό είναι ξεκάθαρο στα κεκτημένα μας. Δεν υπάρχει δικαιολογία να απομακρυνθεί μια χώρα από τα θεμελιώδη δικαιώματα και το κράτος δικαίου και θα είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί σε αυτό. Παράλληλα με τα καυτά θέματα της τελευταίας μέρας, η παρουσία του Τζον Κέρι στις Βρυξέλλες σημαίνει επίσης και τη συζήτηση για την τελευταία φάση της διοίκησης Ομπάμα, κυρίως τη Σύνοδο για τους Πρόσφυγες, που ο πρόεδρος Ομπάμα θα διοργανώσει στις 20 Σεπτεμβρίου, μια μέρα μετά τη συνάντηση για το ίδιο θέμα στα Ηνωμένα Έθνη.